ανάβει το κερί και ξεκινάει το γλέντι. ماشي قدرني قدرك και μου έσχυε την πέρα μαθητίνια κανένα, φουσκώνει, κορδώνεται, αρχίζει να περπατάει στρατιωτικά, λες και ήταν λοχαγός, κοιτάζει από εδώ, κοιτάζει από εκεί, φτάνει στην αγορά και βλέπει δύο ζαχαροπλάστες να τσακώνονται. Του φώναξε να έρθει στη μεγάλη αίθουσα, στην αίθουσα του θρόνου, και εκείνη στάθηκε κατά μεσής. Επλησίασε, δεν είπε τίποτα, μόνο την κοίταξε βαθιά μέσα στα μάτια.